Η αισθητική οδοντιατρική είναι μέρος της γενικής οδοντιατρικής που εστιάζει εκτός από τη διάγνωση και τη θεραπεία στην βελτίωση της αισθητικής των δοντιών, της περιστοματικής περιοχής και του χαμόγελου γενικότερα. Προσεγγίζει τον ασθενή έχοντας στόχο την επαναφορά της φυσικότητας με ελάχιστα παρεμβατικές μεθόδους, ακόμα και στις περιπτώσεις που η φυσικότητα δεν υπήρχε πιο πριν. Μια διαδεδομένη τάση που έχει στόχο την αισθητική βελτίωση της εμφάνισης του χαμόγελου είναι το smile makeover, ο επανασχεδιασμός του χαμόγελου. Χρησιμοποιούνται τεχνικές όπως η λεύκανση των δοντιών, η εφαρμογή όψεων, άμεσων ή έμεσων, οι αισθητικές εμφράξεις, τα λευκά σφραγίσματα δηλαδή, η ουλοπλαστική που αφορά στη διαμόρφωση των ούλων και την επιμύκηση της μύλης του δοντιού. Το κάθε χαμόγελο επανασχεδιάζεται εξατομικευμένα και το κάθε βήμα γίνεται με φροντίδα, προγραμματισμό, προσοχή στη λεπτομέρεια και πάντα λαμβάνονται από τον οδοντίατρο υπόψη η ηλικία, οι ισομετρίες του προσώπου, οι κινήσεις των μειών, το φύλο, ο σωματότυπος και φυσικά η προσωπικότητα του ενδιαφερόμενου. Ο οδοντίατρος καλείται να δημιουργήσει ένα χαμόγελο ξεχωριστό για τον καθένα, που να μπορεί να υποστηρίξει την ιδιοσυγκρασία και την ψυχοσύνθεση του ανθρώπου για πολλά χρόνια. Στην οδοντιατρική υπάρχει σήμερα τεράστια γκάμα υλικών και τεχνικών, με μεγάλη απόκλιση τιμών κάποιες φορές και κόστους, όπου μια ειλικρινή συζήτηση με τον οδοντίατρο θα βοηθήσει στην αποσαφήνιση των ερωτημάτων που θα προκύψουν, αλλά και στην απόκτηση ενός υγιούς χαμόγελου, κάνοντας αυτή τη βελτίωση λιγότερο παρεμβατική εφόσον υπάρχουν οι συνθήκες και πολύ πιο ευχάριστη. Τα νέα είναι ότι σήμερα υπάρχει ένα χαμόγελο για τον καθένα.